onomasu eltetoi Βασιλείασου γεννητήτω το θέλημά σου ως εν ουρανό και επί της γης. Τον άρτον ημών τον επιουσιάντος ημιν σήμερον και αφεσίμην τα οφειλήματα ημών ως και ημείς αφιέμεν τις οφειλέτες ημών και εμείς εν εγγύσει μας εις πειρασμόν αλλά ρίσε ημάς από το πόνηρου. Ότι σου εστιν η βασιλεία καί δύναμις καί δόξα